Καλησπέρα. Σήμερα θα παραγγείλουμε από τα Mac όλο το μενού, το veggie, λόγω της νηστείας και όλα αυτά. Πάμε να δούμε τι θα πάρουμε. Θα τα πάρουμε όλα drive-thru. Φτάσαμε. Γεια σας. Θέλω δύο vegetarian burger, ένα μαργαρίδα burger, ένα burger με ψάρι, μία σαλάτα μαργαρίδα που είναι, δύο μεγάλες πατάτες. Ναι, και δύο ξαμαγενισάκια με αυτό. Και μία... Ναι, ναι. Και μία κοκακόλα ζύρο μεγάλα. Ήρθε λοιπόν η παραγγελία μας. Κάνω ένα unboxing. Coca-Cola. Για να μπορούμε να καταπιούμε όλα αυτά που πάμε. Δύο μερίδες πατάτες από τις μεγάλες για να χορτάσουμε. Πώς λέγεται αυτό? Office burger. Burger με γαρίδα. Και vegetarian burger. Και το τελευταίο που έχουμε είναι η σαλάτα που έχει μέσα γαρίδα. Θα σας τη δείξω μετά πως είναι. Με τη σως βαλσάμικο. Ξεκινάω με το μπέργκερ με τη γαρίδα που νομίζω ότι θα είναι το πιο ωραίο. Είναι έτσι εδώ. Είναι εδώ η γαρίδα. Α, είναι σαν μπιφτέκι γαρίδας. Και έχει μέσα sweet chili sauce. Είναι πολύ ωραίο. Και δεν έχει έντονη γεύση θαλασσινό. Η chili sauce του ταιριάζει πάρα πολύ. Δείτε, είναι έτσι εδώ ροζ κάπως, άμα φαίνεται. Πάμε για το επόμενο. Vegetarian burger. Είναι έτσι εδώ. Μου πέσαν όλα. Έχει μέσα μαγιονέζα, ντομάτα, iceberg και μπιφτέκι λαχανικών. Το μπιφτέκι λαχανικών
βάζω 8 στα 10 και στο vegetarian βάζω 5 στα 10. Next, fish δεν ξέρω πώς λέγεται, λογικά fish burger με φιλέτο ψαριού. Αυτό είναι το πιο ιδιαίτερο που έχω. Είναι κάπως έτσι. Πολύ μικρό φαίνεται. Πολύ ωραίο, πολύ ιδιαίτερο. Η σως που έχει είναι πολύ ιδιαίτερη, είναι σαν μαγιονέζα, φαίνεται σαν τζατζίκι, αλλά δεν είναι τζατζίκι, είναι πίκλου σως. Αυτό θα πάρει 8,5 στα 10. Next είναι η σαλάτα. Είναι έτσι εδώ, με τις γαριδούλες μέσα. Θα ρίξω μέσα τη σως. Απλά έχει iceberg και καρότο και όλα αυτή τη μίξη που βάζουν. Και έχουν πετάξει από πάνω 4 γαρίδες. Τίποτα ιδιαίτερο. Πήρισε τώρα ξύδι. Είναι ένα challenge. Προσπαθήστε να φάτε μέσα σε εγκινήσεις αυτοκίνητο. Η σαλάτα είναι ανούσια. Εντάξει, οι γαρίδες είναι ωραίες μέσα, αλλά είναι απλά χορταρικά, σκέτα με το ξύδι που βάλαμε το βαλσάμικο. Πολύ σκέτη, πολύ απλή. Δηλαδή στο σπίτι μου θα φτιάχνα πιο ωραία. Θα πάρει ένα 4 στα 10 μόνο και μόνο επειδή έχει τις γαρίδες. Πατάτες, το τελευταίο μας. Εντάξει, κλασικές πατάτες μας. Ό,τι καλύτερο. Οι πατάτες είναι 9 στα 10. Θα βάλω από πάνω και κέτσαπ μαγιονέζα, γιατί έτσι μ' αρέσουνε. Η γαρίδα είναι ωραία. Δεν θα βγάλει τη γαρίδα. Μία γουλιά κοκακόλα. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Γράψτε μου στα σχόλια άμα έχετε δοκιμάσει κάτι από όλα αυτά, πόσο τα βαθμολογείτε εσείς, και να πάτε να δοκιμάσετε το μπέργκερ με τη γαρίδα σίγουρα, και με το ψάρι είναι πολύ ωραίο. Το βέτζε και να μην το φάτε δεν είναι κάτι. Τη σαλάτα μην την πάρετε καν, ανούσιο, πάρτε καμιά άλλη. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!